αφού κάνει μια νέα αρχή η ομάδα του προσφυγικού προαστίου αναφορικά με την τεχνική της ηγεσία, η οποία δόθηκε στον Ανέστη Αναστασιάδη, που σταματάει από ποδοσφαιριστής, και θέλουμε το πρώτο του μήνυμα για αυτή τη νέα αρχή που κάνει και ο ίδιος στην καριέρα του ως προπονητής πλέον. Να σε λέμε coach, πρέπει να συνηθίσουμε, Ανέστη. Καλησπέρα από την Crete TV. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Καταρχάς, να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα του Ροδότη και στους ανθρώπους που, όπως είπατε, πραγματικά έκανε μια πολύ αξιοπρεπέστατη πορεία τόσο στο πρωτάθλημα όσο και στα play-off. Αξίζουν συγχαρητήρια και πραγματικά έχουμε μια καλή σεζόν στη Super League 2, γιατί και το κριτικό ποδόσφαιρο και το ραδιόντικο έχει ανάγκη ομάδες να βρίσκονται στις επαγγελματικές κατηγορίες. Για σένα προσωπικά τώρα αυτή η πρόκληση τι σημαίνει? Είναι μια καινούργια σελίδα στην καριέρα. Νομίζω είναι από αυτή η μετάβαση έγινε λίγο γρήγορα. Το ποδόσφαιρο τρέχει με γρήγορους ρυθμούς. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον πρόεδρο και στους ανθρώπους της διοίκησης που και με έχουν πιστέψει, και από ό,τι καταλαβαίνω θα υπάρχει και στήριξη τόσο στα παιδιά αλλά όσο και σε μένα, στο πρόσωπό μου. Οπότε όλο αυτό το γεγονός με γεμίζει με μεγάλη ευθύνη και πολύ μεγάλη πίστη. Και ακολούθησαν τις ανακοίνωσεις της δικής σου οι δύο Πορτογάλοι που τους είχε συμπαίχτες στη Δαμάστα, Μεϊρέλες και Ολιβέιρα. Ναι, είναι δύο παιδιά νομίζω που έχουν κάνει την παρουσία τους τα τελευταία δύο χρόνια στο ποδόσφαιρο της Κρήτης και του Ηρακλείου. Νομίζω πρόκειται για δύο πολύ αξιόλογους ποδοσφαιριστές, επαγγελματίες, με μεγάλο ήθος και πολλές εμπειρίες. Πιστεύω ότι μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά που θα υπάρχουν στο ρόστερ, που έχουν μείνει και που θα μείνουν στο ΜΠΟΑ, θα φτιαχτεί μια πολύ καλή, μια πολύ δυνατή ομάδα για να, νομίζω για να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις του καινούργιου πρωταθλήματος και να σταθεί στο ύψος έτσι της ιστορίας και του ονόματος του ΜΠΟΑ. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα πούμε πολλές φορές. Ανέστη Αναστασιάδη, καλή επιτυχία στα νέα σου καθήκοντα. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.